Λοιπόν, ακούστε. Θα κάνουμε εκλογές. Έκτακτα και τις πεθύμησα. Ψοφάω να εκτεθώ. Για να μην μακρηγορώ λοιπόν, το βέβαιο είναι ότι βαίνομαι προς εκλογάς. Θα εκθέσω υποψηφιότητα. Ανόητε, δημοτικές εκλογές έχουμε. Πάω για δημαρχίνα. Ωραία, εγώ δήμαρχος θα βγω οπωσδήποτε. Ζήγωσε, λέω, η ώρα να αφήσουμε την κυριαρχική μας δύναμη να κατέβει στο πεζοδρόμιο. Δεν έχουμε πεζοδρόμια. Και πού σε άκουδο Θασάκη, αν δυσκολευτείτε τίποτα στα συνθήματα, πέστε μου και εμένα να ζοριστώ εκεί πέρα, σας βρω καμιά δεκαριά. Μόνο μια δύναμη έχει, την κόρη του. Και θες να κάνουμε τώρα να παγάγουμε την κόρη του και να ζητήσουμε τα λίτρα σε ψήφους. Είναι φωτογραφία αυτή. Θα σε πάρω να βγάλεις μια φωτογραφία ωραία. Θα σε εκθέσω και σένα. Εμένα? Ναι. Θα σε εκθέσω στο συνδυασμό μου. Θα οργανώσω μια φιλανθρωπική εορτή υπέρ της χωροφυλακής. Άσε να οργανώσουμε πρώτα την υποδοχή του. Θα πάρετε 2 μεροκαματιάριδες. Με ψηφοδέλτια που θα βάζω σταυρό στον αράπη, δηλαδή στην αφεντιά σου. Θα νοικιάσετε ένα αυτοκίνητο με μεγάφωνο. Πολύ σωστά. Θα νοικιάσετε εκλογικό κέντρο. Βασικό. Κάναμε ωραία προεκλογική δουλειά, την είχαμε καλά οργανωμένη. Όσο γι' αυτό δεν μπορεί να μας πει κανένας τίποτα. Ο προεκλογικός μου άγων θα οργανωθεί τέλεια. Ναι, αλλά θα απαιτηθούν χρήματα όπως καταλαβαίνετε. Αυτά θα βρεθούν. Στην ανάγκη θα υποθηκεύσω το μαγαζί μου. Σου παρήγγειλα ούζο. Βασίλη, φέρε ένα ούζο στον κύριο. Πού είσαι? Ολόκληρη σαρδέλα. Πιτσιρίκι, 12 εκατομμύρια. Τι πιτσιρίκι? Όλοι αυτοί που τρέχαν πίσω από το Θασάκι του φωνάζαν ζήτου. Τους καλοπιάνει με κατοσταράκι και μεζέ για να το ψηφίσουν. Πώς έχει αυτό το παιδάκι? Δεν χρειάζεται, είναι πληρωμένο από τον υποψήφιο. Πληρωμένο? Δώστε πάει το χτήμα στα σούρμενα. Θα υπάρχει κόσμος. Μιλούνι, παιδί. Να φανεί κάπως αυθόρμητο. Το έχω κανονίσει και το αυθόρμητο. Και μπράβο θέλω, και ζήτο θέλω, και κόλλας θέλω, και απ' όλα θέλω. Θα μοιράστε σε όλο τον κόσμο, ρε. Μην τα πουλήσετε για στραγάλια. Χοντρέ, όπως είπαμε έτσι, τα φέιβολα να δοθούν στον κόσμο. Μα δεν με ξέρεις εμένα. Μα σε ξέρω τι κάθαρμα είσαι. Άντε, κουνήσου λίγο να φύγει κανένα πάχος από πάνω σου, άντε. Πού είναι ο λόγος μου? Τι? Ο λόγος μου, λέω, πού είναι ο λόγος μου? Ποιος λόγος? Πού τους λέει, παιδιά, ο λόγος μου? Εγώ αύριο πρέπει να μιλήσω. Ορίστε, εδώ ο λόγος δεν είναι. Εδώ δεν είναι. Πέταξε ο λόγος. Τι έγινε, μωρέ? Αυτή η λαοθάλασσα προδικάζει τον θρίαμβο της εθνικής αναδημιουργίας. Τρελός είναι. Την Κυριακή λέγω, ξημερώνει μια μεγάλη ημέρα δια όλους μας. Ψηφίζετε, λέγω, αναγέννηση. Ψηφίζετε ομαλότητα. Ψηφίζετε Γκόρσο. Θα σας πω μια μεγάλη αλήθεια. Εμείς οι πολιτικοί είμαστε ψεύτες. Γκόρσο. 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 Μάρτας. Μάρτας. Υποσχέσου, βρε. Υπόσχομαι, Ρένα. Μπράβο, υπόσχεσου. Θα μπει σιδηρά πειθαρχία. Θα είμαστε αυστηροί. Πολύ αυστηροί. Για το καλό της πολιτείας. Και τα οδικά δίκτυα θα πυκνώσομεν. Τους πολυτέχνους, τους συνταξιούχους, Τις χείρες, τα ορφανά. τους καλλιτέχνες. Ξέχασα τα γεφύρια. Ναι, μόλις γύρισα από το δήμαρχο. Ναι, πες πως έχεις το διορισμό στην τσέπη σου. Κι αν σπάσει ο διάολος το ποδάρι του και βγω δημαρχίνα, θα σε κάνω πρόεδρο του Δημοτικού Συμβουλίου. Ξέρω που μπήκα. Εγώ τον κύριο Φεράκη τον ψήφισα. Τον ψηφίσατε. Και επειδή τον ψηφίσατε, πρέπει να φροντίζει για τα ούρα σας. Και αυτό δεκτών. Όλα δεκτά, εκλογές έχουμε, οικονομία θα κάνουμε. Διότι, να για τη γέφυρα, να για τον δρομάκο, να για τούτο, να για τ' άλλο, θα έρθει η ώρα για τη γεωργική σχολή και θα σου πει από πού ο άνθρωπος. Τελείωσε. Κάθε 10 μέτρα και γεφύρι. Και δεν ανασκάπτονται μόνο οι χαλασμένοι δρόμοι. Ανασκάπτονται και οι καλοί. Για να καταστούν καλύτεροι. Έχεις δει ποτέ γουργάνο στο βουνό? Πού την βρήκες, Δεν τη βρήκα εγώ. Εσύ τη βρήκες που έλεγες στους λόγους σου πως θα φέρεις τη θάλασσα στην Κολοπεδινίτσα. Σφέρ τη θάλασσα να ταιριάζει η γοργόνα. Και να υπόσχεται ότι θα φέρει ακόμα και τους καταράξουν Νιαγάρα. Θα σας εξαφανίσομεν. Τέτοιες κοτσάνες δεν έχω ξανακούσει. Και υπάρχει κίνδυνος, Κωστάκη μου, να ξανάρθουν εκλογές και η περιφερειά σου να σε γράψει στην περιφερειά του. Άμα είναι να ζητάνε την ψήφο μας, πέφτουνε στα πόδια μας και μας παρακαλάνε. Και όταν τους ψηφίσουμε και βγαίνουν, μην τον είδατε. Τα ίδια θα κάνουμε και εμείς από κοριτσάκι. Χαρά σε εκείνο που βρίσκεται από πάνω, όσο για τον από κάτω, ας τον αγκουρεύετε. Ήρθες κύριε, σε πιστέψαμε, σε ψηφίσαμε, μας κορόιδεψες. Με τι μούτρα ξανάρχισε τώρα και ζητά να σε ξαναψηφίσουμε? Το κόβω ΣΥΡΙΖΑ του λέω, αλλά δεν σε ψηφίζω. Πού να γαδείς κύριε πρόεδρε, πού να γαδείς. Τι τρόπος είναι αυτός, ξέρεις τι ευθύνης. Ξέρω γι' αυτό σε ευθύνω.
Πάνω Παναγιά, μαντάς 210 Γκόρτσος 36. Κάτω Παναγιά, μαντάς 190 Γκόρτσος 12. Πέρα Παναγιά, μαντάς 362 Γκόρτσος 5. Δόθε Παναγιά, μαντάς 402 Γκόρτσος 1. Εθνικών Αναδιοργανωτικών Κόμμα Περικλής Αράπης 0. Γκόρτσος 0. Δεν θα βγει Μέρη. Γιατί δεν θα βγει? Γιατί δεν είναι από εκείνους που βγαίνουν Μέρη. Μα γιατί, παιδί μου? Γκόγκας μου φαίνεται. Είμαι υπερήφανος για τους συμπολίτες μου. Ο λαός επιτέλους εψήφισε κατά συνείδηση. Δεσποινής Ρένα, καλή επιτυχία. Μου φαίνεται ότι με δουλεύετε ελαφρώς.